Σεβασμιότατα, να σας ευχαριστήσω καταρχάς και για τη δική σας παρουσία και για την παρουσία όλων των ιερωμένων σήμερα σε αυτή τη σημαντική στιγμή για τις Λιβανάτες. Να καλωσορίσω τον Αντιπεριφερειάρχη μας, τον κύριο Ηλία Σανίδα, με τον οποίο έχουμε συνεργαστεί όλα αυτά τα χρόνια και όπως συζητούσαμε πιο πριν, αναμένουμε το επόμενο χρονικό διάστημα την ολοκλήρωση του πολυδύναμου ιατρείου της Μαλαισίνας, το οποίο θα είναι επίσης ένα πολύ σημαντικό έργο. Και η συνεργασία που έχει ο Δήμος με την Περιφέρεια θα φανεί και από την εκδήλωση που θα ακολουθήσει αμέσως μετά για την Άνοια. Να ευχαριστήσω τους συνεργάτες μου, τους αντιδημάρχους, τον πρόεδρο της κοινότητας, τους τοπικούς συμβούλους, τα στελέχη προϊσταμένους και στελέχη της υπηρεσίας για όλη την προσπάθεια την οποία έχουμε κάνει. Να ευχαριστήσω τα μέλη του ΚΑΠΗ που με δική τους θέληση και δικό τους ενδιαφέρον φτάσαμε ως εδώ, τους κατοίκους των Λιβανατών που βρίσκονται σήμερα εδώ, την κυρία Δήμητρα Κατσικογιάννη που θα αναλάβει και υπηρεσιακά το ρόλο της πολύ σύντομα εδώ, και να πω ότι βρισκόμαστε σήμερα εδώ εγκαινιάζοντας μία δομή που είναι αναγκαία σε μία κοινωνία που πρέπει να δείχνει έμπρακτα τη φροντίδα της στην τρίτη ηλικία. Θεωρώ ότι όλα τα προηγούμενα χρόνια, ειδικά την περίοδο του κορονοϊού, οι κοινωνικές δομές αντιμετώπισαν πολλαπλά προβλήματα. Και αυτά ήταν κάποια τα οποία σταδιακά τα προβλήματα τα ξεπερνούμε και αποκαθιστούμε θέματα τα οποία πρέπει να υπάρχουν ως δομές πλάι στον πολίτη για όλες τις ηλικίες και στη συγκεκριμένη περίπτωση μιλάμε για την τρίτη ηλικία. Παράλληλα, ο Δήμος, σε συνεργασία με την πολιτεία, με την περιφέρεια, με εθελοντές, προχωράει μία σειρά δομών, όπως είναι το κέντρο κοινότητας, όπως είναι το βοήθεια στο σπίτι, όπως είναι το κοινωνικό παντοπολείο, το κοινωνικό φαρμακείο. Προχωράμε πολύ σύντομα στη συγκρότηση του κέντρου ημερήσιας φροντίδας ηλικιωμένων και όλα αυτά έχουν σαν στόχο να μπορεί η τοπική κοινωνία να είναι αλληλέγγυα, να μπορεί η τοπική κοινωνία να στηρίζει τους ανθρώπους που έχουν ανάγκη σε οποιαδήποτε φάση της ζωής τους, σε οποιαδήποτε περίοδο της ζωής τους. Και κανείς δεν μπορεί να ξέρει αν κάποια στιγμή θα χρειαστεί ή όχι βοήθεια. Ωστόσο, η πολιτεία, όπως εκφράζεται μέσα από τις οργανωμένες της δομές, οφείλει να κάνει το καθήκον της. Δεν είναι πάντα εύκολο να υπάρχουν οι πόροι τους οποίους θα ήθελε κάποιος. Πολλές φορές αγωνιζόμαστε με λίγα μέσα. Αυτό όμως που προέχει είναι η διάθεση. Αυτό που προέχει είναι η θέληση. Και η θέληση υπάρχει και από τις δύο πλευρές. Και από το Δήμο και από τους ίδιους ανθρώπους που εδώ στις Λιβανάτες με πολύ μεράκι, με πολύ αγάπη το ζήτησαν, το διεκδίκησαν και είμαι χαρούμενος όχι γιατί παραδίδουμε σήμερα κάτι το οποίο μας ζητήθηκε, αλλά γιατί πιστεύω ότι θα είναι μία εστία. Μία εστία συγκέντρωσης, δημιουργικής ανάπτυξης, κόντρα στη μελαγχολία, κόντρα στη μοναξιά, κόντρα στον απομονωτισμό, κόντρα σε οτιδήποτε όταν περνάνε τα χρόνια μας κάνει να αισθανόμαστε ότι τα περιθώρια της ζωής μικραίνουν. Θέλουμε ανοιχτούς ορίζοντες. Η ζωή είναι ωραία και για να είναι ακόμα καλύτερη θα πρέπει σε αυτή την πορεία να έχεις συμπαραστάτες, να έχεις συντρόφους, να έχεις ανθρώπους με τους οποίους θα συμπορευτείς. Ανθρώπους με τους οποίους θα κάνεις κοινές δράσεις, ανθρώπους με τους οποίους θα βγεις από τη μοναξιά. Και αυτό είναι το πλαίσιο μέσα στο οποίο κινούμαστε για αυτές τις δομές. Δεν είναι καφενεία. Δεν είναι χώροι που αυτό που στοχεύουμε να κάνουμε είναι απλά να κάνουμε κάτι από τα ίδια. Είναι ένας χώρος ο οποίος δίνει το έναυσμα. Δίνει το έναυσμα για σκέψη, για προβληματισμό, για συνεργασία, για ομαδικότητα, για να κάνουν άνθρωποι
πράγματα μαζί. Τέτοιος είναι αυτός ο χώρος. Έναν τέτοιο χώρο σήμερα θα εγκαινιάσουμε. Να ευχαριστήσω πάρα πολύ όλους όσους δούλεψαν για να φτιαχτεί αυτός ο χώρος, γιατί κάποιοι από εσάς που τον ξέρετε και πιο πριν, αν ερχόσασταν εδώ πριν 3 μήνες, ίσως σήμερα δεν θα τον αναγνωρίζετε. Η δουλειά που έγινε από πολλούς μάστορες, επιβλέποντες, μηχανικούς, ανθρώπους που ήρθαν με μεράκι, δούλεψαν και θέλω να τους ευχαριστήσω και αυτούς, γιατί το αποτέλεσμα είναι σημαντικό. Ένας χώρος για να είναι βιώσιμος και για να είναι λειτουργικός, θα πρέπει να είναι και όμορφος. Θεωρώ λοιπόν ότι φτιάξαμε έναν όμορφο χώρο σε ένα κεντρικό σημείο, στην πλατεία των Λιβανατών, που θα είναι σημείο αναφοράς, σημείο συγκέντρωσης, σημείο συνάθρησης, σημείο κόντρα σε οτιδήποτε μας κάνει να στεναχωριόμαστε. Και επειδή σε λίγες μέρες, στις 7 Δεκεμβρίου, θα φωταγωγήσουμε και το χριστουγεννιάτικο δέντρο εδώ στην πλατεία των Λιβανατών 7 η ώρα, να πω ότι θα είμαστε εκεί να γιορτάσουμε την ίδια γιορτή έχοντας ανοιχτούς χώρους. Γιατί κάθε χώρος που ανοίγει τις πόρτες του είναι χώρος που είναι σημαντικός. Δυστυχώς τα τελευταία χρόνια, και το είχα πει αυτό στο Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Φθιώτιδας, στη Λοκρίδα περισσότερο κλείνουν πόρτες παρά ανοίγουν. Κλείνουν μαγαζιά παρά ανοίγουν. Και του είχα πει ότι Σεβασμιότατε με το Επισκοπείο ήσασταν ίσως ο μόνος που ανοίξατε κάτι σε αυτόν τον τόπο. Και θα συνεχίσω να το λέω, ότι ο στόχος μας είναι να ανοίξουμε πόρτες. Πόρτες και παράθυρα για ανοιχτές κοινωνίες, για ζωντανές κοινωνίες, όταν κάποιοι επιλέγουν, είτε αυτό είναι ταχυδρομείο, είτε είναι οτιδήποτε άλλο, να μας κλείνουν τις πόρτες. Είμαστε εδώ, είμαστε ζωντανοί, είμαστε ακμαίοι, είμαστε δραστήριοι, είμαστε αποφασισμένοι και θέλουμε να ζήσουμε ανεξαρτήτως ηλικίας, όμορφα, σωστά, αλληλέγγυα. Θερμά συγχαρητήρια σε όλους όσους βοήθησαν, θερμά συγχαρητήρια σε όλα τα μέλη του ΚΑΠΗ, από τα οποία προσδοκώ να μας φέρουν ιδέες και προτάσεις και είμαι πεπισμένος ότι η δική σας σημερινή παρουσία εδώ, σε μια περίοδο συγκομιδής ελιάς, δείχνει και το ενδιαφέρον του τόπου και την πραγματική ανάγκη την οποία θεωρώ ότι σήμερα καλύψαμε.